Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τακτικούς ελιγμούς ξεκίνησε ο Ερντογάν στη Συρία, ενώ Ουάσιγκτον και Μόσχα έχουν αναλάβει διπλωματικές πρωτοβουλίες για τον τερματισμό της τουρκικής εισβολής. Ο Τούρκος πρόεδρος δηλώνει τώρα ότι αρνείται να δει τον αντιπρόεδρο των ΗΠΑ, Μάικ Πένς, και τον επικεφαλής του State Department, Μάικ Πομπέο, διαμηνύοντας ότι αν συναντηθεί με κάποιον, αυτός θα είναι μόνο ο Ντόναλντ Τραμπ. Σύριοι αντάρτες πολεμούν στο Ρας Αλαΐν. Στηρίζουν τον τουρκικό στρατό στην προσπάθειά του να πάρει κάθε σπιθαμή από τα εδάφη των Κούρδων. Οι πιέσεις που δέχεται ο Τούρκος πρόεδρος από την διεθνή κοινότητα να σταματήσει τις επιχειρήσεις κατά των Κούρδων στη Συρία δεν είναι αρκετές. Ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν επιμένει: «Δεν θα συμφωνήσω ποτέ σε μία εκεχηρία». İnşallah kısa zamanda Münbiş'ten Irak sınırımıza kadar olan bölgeyi güvenli hale getirip ilk etapta 1 milyon daha sonra 2 milyon Suriyeli sığınmacının evlerine kendi tercihleriyle dönmelerini temin edeceğiz. Ο Ντόναλντ Τραμπ στέλνει εκτάκτως τον αντιπρόεδρό του Μάικ Πένς και τον υπουργό εξωτερικών Μάικ Πομπέο στην Τουρκία σε μια ίστατη προσπάθεια να πείσει τον Ερντογάν για κατάπαυση του πυρός. Οι δηλώσεις του μαρτυρούν το μήνυμα που μεταφέρουν στον Τούρκο πρόεδρο. The delegation were asking for a ceasefire. We put the strongest sanctions that you can imagine, but they get a lot. We have a lot in store if they don't have an impact. Αν και μετά τις πιέσεις που δέχθηκε ο Ερντογάν είπε πως θα κάνει πίσω από το Μαμπίτζ, το ενδιαφέρον στρέφεται προς την στρατηγική σημασία πόλη. Εκεί οι Κούρδοι μαχητές προσπαθούν να κρατήσουν τη δύναμή τους απέναντι στους Σύριους αντάρτες. Μόνο που τώρα έχουν και τη στήριξη του στρατού του Μπασάρ αλ-Άσαντ. Τη στιγμή που οι Αμερικανοί στρατιώτες αποχωρούν, οι στρατιώτες του Σύρου Προέδρου φτάνουν για να βοηθήσουν τους Κούρδους μαχητές να σταματήσουν την πορεία των τουρκικών δυνάμεων. That withdrawal is now underway of most US troops from Syria. We're starting to see men and equipment moving out. Λίγο πιο πέρα στο Τάλαμπι, αντι-Σύριοι αντάρτες, σαν να θέλουν να δείξουν απελευθερωτές της περιοχής από τους κακούς Κούρδους, μοιράζουν ψωμί στους κατοίκους που δοκιμάζονται από τις εχθροπραξίες. Μήνυμα προς την Άγκυρα για τη στρατιωτική εισβολή στη Συρία έστειλαν σήμερα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο πρωθυπουργός από το Ζάπιο σε ειδική εκδήλωση για την επέτειο των 2.500 χρόνων από τη μάχη των Θερμοπυλών και την αυμαχία της Αλαμίνας. Στη σκιά των τουρκικών πολεμικών επιχειρήσεων στη Συρία και με τους φόβους για μια γενίκευση της σύραξης να μεγαλώνουν, αυστηρό κάλεσμα προς την Άγκυρα να σεβαστεί το διεθνές δίκαιο, απευθύνει ο Προκόπης Παυλόπουλος. Με αυτήν την απρόκλητη επίθεση της Τουρκίας παραβιάζει κάθε έννοια του διεθνούς δικαίου. Σε μια εποχή όπου χυμάζεται ο άνθρωπος, χυμάζεται η διεθνή ζωημάτα, χυμάζεται η ειρήνη, ουδής μπορεί να αμφισβητήσει ότι η Ελλάδα παραμένει, όπως και τότε, ένας πυλώνας σταθερότητας. Ένας φάρος πολιτισμού, μια χώρα δημοκρατική, μια χώρα έτοιμη να υπερασπιστεί την ειρήνη, τον άνθρωπο, τη δημοκρατία. Ξεκάθαρο μήνυμα για τη στάση της Ελλάδας εν ώψη και της Συνόδου Κορυφής στέλνει και ο Πρωθυπουργός από το βήμα του Ζαπίου και τις επαιτειακές εκδηλώσεις για τα 2.500 χρόνια από την αυμαχία της Αλαμίνας και τη μάχη των Θερμοπυλών. Υπενθυμίζουν, για παράδειγμα, τη σημασία της ειρήνης στην ανέκαθεν φουρτουνιασμένη Ανατολική Μεσόγειο, αλλά και προσδίδουν νέο νόημα στο ρόλο της σημερινής Ελλάδος ως παράγοντα, ως πυλώνα σταθερότητας, ειρήνης και ευημερίας στην ευρύτερη περιοχή. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης έκανε ειδική αναφορά και στην πρόκληση του προσφυγικού, επισημένοντας ότι η Ευρώπη καλείται για ακόμη μία φορά να αναμετρηθεί με τα ιδανικά της. Νέα αστυνομική επιχείρηση τα ξημερώματα στα Εξάρχεια για την εκένωση 2 υποκατάληψη κτηρίων. Στο τμήμα αλλοδαπών προσήχθησαν 33 άτομα, ενώ η αστυνομία ξεκαθαρίζει ότι οι επιχειρήσεις θα συνεχιστούν. Αστυνομικές δυνάμεις έχουν κλείσει την οδό Σπυρίδων Οστρικούπη στα Εξάρχεια προκειμένου να ξεκινήσει η επιχείρηση εκένωσης του κτηρίου. Περισσότεροι από 30 πρόσφυγες και μετανάστες απομακρύνονται, ανάμεσά τους γυναίκες και παιδιά, και επιβιβάζονται σε λεωφορεία ώστε μετά τη διαδικασία ταυτοποίησής τους να μεταφερθούν σε οργανωμένες δομές φιλοξενίας. Το ξενοδοχείο Όνειρο είχε καταληφθεί από αλληλέγγυους προσφύγων και μεταναστών, προκειμένου να μετατραπεί σε χώρο φιλοξενίας από το καλοκαίρι του 2016. Έβλεπα πολλές γυναίκες με πολλά παιδάκια που δεν ξέρω αν ήταν μέσα στο χώρο. Φαντάζομαι πως εκεί θα είχαν κάποια. Θα μένανε, ας πούμε, σίγουρα. Στην επιχείρηση συμμετείχε και ντρόουν της αστυνομίας.
από τα ξημερώματα στην συνδρομή των οδών Ερεσού και Θεμιστοκλέους έγινε και η δεύτερη επιχείρηση εκένωσης υποκατάληψη κτηρίου. Έπειτα από πολύ ωραία επιχείρηση στην περιοχή των Εξαρχείων, στο κτίριο της Συμβολής των Οδών Θεμιστοκλέους και Ερεσού, οι αστυνομικοί εντόπισαν έναν άνδρα άγνωστης υπηκότητας, ο οποίος λίγη ώρα αργότερα μεταφέρθηκε στη Διεύθυνση Αλλοδαπών. Στην συνέχεια, οι αστυνομικοί διεξήγαγαν έρευνα για τον εντοπισμό ναρκωτικών ουσιών, ενώ υπάλληλοι της Υπηρεσίας Καθαριότητας μπήκαν στο κτίριο προκειμένου να καθαρίσουν το χώρο. Πρόκειται για το κτίριο που είχαν δεχθεί επίθεση από ομάδα 50 περίπου ατόμων, 8 άνδρες του λιμενικού σώματος τον περασμένο Απρίλιο, κατά τη διάρκεια ανάλογης επιχείρησης, με αποτέλεσμα να τραυματιστούν 2 λιμενικοί, ενώ ο επικεφαλής εισαγγελικός λειτουργός είχε φυγαδευτεί. Μετά τον έλεγχο που είχε γίνει στο εσωτερικό του κτιρίου, είχε εντοπιστεί ποσότητα ναρκωτικών ουσιών και ζυγαριά ακριβίας. Κάτοικοι και επιχειρηματίες της περιοχής πάντως δηλώνουν ότι φοβούνται να κυκλοφορήσουν εξαιτίας των επεισοδίων βίας και ζητούν να σταματήσει το εμπόριο ναρκωτικών που είναι καθημερινό φαινόμενο. 12 αλλοδαποί οδηγούνται στη δικαιοσύνη ως υπεύθυνοι για τα επεισόδια στη Σάμο και μάλιστα οι δύο με την κατηγορία της ανθρωποκτονίας. Το νησί προσπαθεί να συνέλθει από τις σκηνές χάους που εκτυλίχθηκαν το βράδυ της Δευτέρας με τα επεισόδια μεταξύ Σύρων και Αφγανών αλλά και την πυρκαγιά στο κέντρο υποδοχής. Σε πολιτικές σκοπιμότητες απέδωσε τη δίωξη των βουλευτών της Χρυσής Αυγής ο Ηλίας Κασιδιάρης κατά την απολογία του σήμερα στο εφετείο. Ο εκπρόσωπος τύπου της Χρυσής Αυγής αρνήθηκε ότι γνώριζε τον καθομολογία δολοφόνο του Παύλου Φίσα και δεν απάντησε σε καμία ερώτηση για τον ναζιστικό χαρακτήρα της οργάνωσης. Κανονικά θα κυκλοφορήσουν αύριο οι σειρμοί του μετρό, του ηλεκτρικού και του τραμ. Οι εργαζόμενοι ανέστειλαν τις τάσεις εργασίας που είχαν εξαγγείλει μετά τη συνάντηση που είχαν με τον Υπουργό Μεταφορών, ο οποίος ανακοίνωσε την άμεση εφαρμογή των συμβάσεων εργασίας. Ένα βήμα πριν από τη συμφωνία για το Brexit φαίνεται πως είναι σύμφωνα με τον Βρετανικό τύπο Ευρωπαϊκή Ένωση και Λονδίνο. Δημοσιεύματα αναφέρουν πως οι δύο πλευρές έχουν ήδη καταλήξει σε προσχέδιο ύστερα από τεράστιες υποχωρήσεις όμως του Μπορίς Τζόνσον. Στο σημείο αυτό το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Όλες οι ειδήσεις αναλυτικά στο κεντρικό δελτίο του Open στις 7:05 με την Νίκη Λιμπεράκη. Καλό απόγευμα σε όλους.